Όχι, τη δευτερολογία σας 6 λεπτά. Η δευτερολογία είναι 6 Κύριε λεπτά. Πρόεδρε, για να μην κουράζεστε για το πόσο θα μιλήσω, θα πάρω την πρωτολογία μου. Ωραία. Την πρωτολογία σας. Κύριε Υπουργέ, σας απευθύνομαι ως εκπρόσωπο της κυβέρνησης για ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα για το οποίο μολονότικα ενημερώθηκε η Βουλή ακριβώς κατά την έναρξη της διαδικασίας με την εισήγηση του εισηγητή μας, του κυρίου Κοντονή. Δυστυχώς κάποιοι πιούν την ίσαν, κάποιοι λειτουργούν ως γρανάζι του συστήματος, κάποιοι κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν για να περάσει άλλη μία μέρα αστυνομοκρατίας, άγριας καταστολής, ποινικοποίησης του πολιτικού αντιπάλου, αλλά και ποινικοποίησης εκείνων των δυνάμεων των ζωντανών, που στις πιο ζωντανές δυνάμεις εντάσσεται η νεολαία μας, ευτυχώς για όλους όσοι έχετε χάσει την επαφή με αυτό που είναι ζωντάνια και διεκδίκηση. Ποινικοποίησης λοιπόν της διαμαρτυρίας και της διεκδίκησης σεβασμού στα δικαιώματα όλων των ανθρώπων. Κύριε Υπουργέ, αυτή τη στιγμή που εσείς κάθεστε εδώ και σημειώνετε ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης, Υπουργός Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αττικής, στη Γαδά δηλαδή, της οποίας προείσταται ο αρχηγός της Ελλάς πάνω από τον Γαδάρχη, αυτός τον οποίο ζητήσαμε το πρωί να κληθεί θεσμών και διαφάνειας, και αποφάσισαν όλα τα κόμματα πλην του ΣΥΡΙΖΑ, αποφάσισαν ότι δεν πρέπει η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας να ελέγξει τον προϊστάμενο της ελληνικής αστυνομίας, με επιχειρηματολογίες αδιανόητες, ότι δηλαδή το να ελέγχουμε γιατί είπε να κάνει το βίο αβίωτο στους μετανάστες είναι δήθεν πεδίο της ελευθερίας έκφρασης. Αυτή λοιπόν τη στιγμή στη Γαδά, κύριε Υπουργέ, και ενημερώνεστε επισήμως ως εκπρόσωπος της κυβέρνησης, βρίσκονται 47 νέοι άνθρωποι, φοιτητές, προσαχθέντες, επειδή τόλμησαν να θέσουν υπό αμφισβήτηση την απάνθρωπη πολιτική του Υπουργείου Ναυτιλίας, την απάνθρωπη πρακτική που οδηγεί σε ανθρώπινα θύματα και σε λευκά φέρετρα με άψυχα σώματα παιδιών και γυναικών. Επειδή λοιπόν διαμαρτυρήθηκαν τα παιδιά αυτά, βρίσκονται προσαχθέντα στη Γαδά, όπου βρίσκονται, ακούστε κύριοι συνάδελφοι όσοι είστε παρόντες,